Καλημέρα, λέγομαι Κωνσταντίνος Ελευθεριάδης και είμαι υποψήφιος στις προκληματικές εκλογές για το Ευρωψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Οι εκλογές θα πραγματοποιηθούν την Κυριακή και για όσες εγγραφήκατε για να με ψηφίσετε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά είναι τα μικρά βιντεάκια που κάνω για να προωθήσω τα ενδιαφέροντά μου στην πολιτική, για να σας δώσω να καταλάβετε γιατί αποφάσισα να κατέβω υποψήφιος με το ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία είναι από τα λίγα κόμματα στην Ελλάδα που ενδιαφέρονται πραγματικά για την ισότητα, για την συμπερίληψη και την ενσωμάτωση όλων των ανθρώπων στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, και επειδή αυτό ακριβώς αντανακλάται και στην δική μου εμπειρία και στη δική μου εξειδίκευση, θεωρώ ότι είμαι ένας από τους ανθρώπους ο οποίος θα μπορούσε να συμβάλλει έτσι ώστε οι συμπεριληπτικές πολιτικές να αποτελέσουν πραγματικό άξονα εργασίας για το ΣΥΡΙΖΑ, για την Ευρωπαϊκή Αριστερά, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, και για να προωθήσουμε μια ατζέντα η οποία θα είναι πολύ χρήσιμη όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στο ευρωπαϊκό επίπεδο. Σήμερα θα ήθελα σε πολύ λίγο χρόνο που διαθέτω να μιλήσω για την αναπηρία, γιατί η αναπηρία είναι ένα πολύ σημαντικό αντικείμενο με το οποίο ασχολούμαι κυρίως τα τελευταία χρόνια. Το οποίο φυσικά έχει να κάνει με τη συμπερίληψη. Μιλάμε πάρα πολύ για συμπεριληπτική εκπαίδευση, για παράδειγμα, σήμερα. Αλλά το αντικείμενο μου είναι πιο πολύ όσον αφορά την ενσωμάτωση των ανθρώπων με αναπηρία στην αγορά εργασίας. Σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης το ποσοστό ανεργίας των ατόμων με αναπηρία είναι αρκετά υψηλότερο σε σχέση με το ποσοστό των ανθρώπων χωρίς αναπηρία. Στη Γαλλία, για παράδειγμα, είναι το διπλό. Οι διακρίσεις που υφίστανται τα άτομα με αναπηρία ξεκινούν ήδη από την σχολική ηλικία. Πολλά είναι εκείνα τα σχολεία τα οποία δεν καταφέρνουν να ενσωματώσουν πλήρως τα άτομα με αναπηρία, και ο δεύτερος τομέας μέσα στον οποίο φυσικά θα βρούμε τις διακρίσεις είναι η εργασία και ο εργασιακός χώρος και όλα τα στερεότυπα και προκαταλήψεις που το συνοδεύουν. Η αναπηρία επίσης είναι ένας όρος ο οποίος είναι καθόλου. Δεν έχουμε, θυμάμαι, ας πούμε, στο σχολείο ποτέ δεν μάθαμε τίποτα για την αναπηρία, παρόλο που είναι μια πραγματικότητα η οποία αγγίζει σχεδόν το 1/5 με 1/4 του συνολικού πληθυσμού κάθε χώρας. Αλλά είναι ένα θέμα στο οποίο πραγματικά υπάρχει πολύ λίγη ενημέρωση και εκπαίδευση. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η αναπηρία είναι το αποτέλεσμα δύο παραμέτρων. Η πρώτη παράμετρος είναι μια δυσλειτουργία σωματική ή νοητική ή ψυχική, αλλά η δεύτερη παράμετρος είναι το περιβάλλον. Δηλαδή, όταν λέμε περιβάλλον, εννοούμε το κοινωνικό ανθρώπινο περιβάλλον, αλλά και οι υποδομές, οι οποίες δεν επιτρέπουν στον άνθρωπο, ο οποίος διαθέτει την πρώτη παράμετρο, δηλαδή αυτή τη δυσλειτουργία, να μπορέσει, αυτό το περιβάλλον δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες αυτού του ανθρώπου που παρουσιάζει τη δυσλειτουργία. Άρα η αναπηρία δεν έρχεται μόνο από το άτομο, έρχεται κυρίως από την κοινωνία. Είμαστε σε αναπηρία επειδή η κοινωνία δεν μας επιτρέπει να συμμετάσχουμε και να δραστηριοποιηθούμε όπως οι υπόλοιποι άνθρωποι χωρίς αναπηρία. Θα σας δώσω ένα πολύ μικρό παράδειγμα για να γίνει αυτό κατανοητό. Για όσους και όσες έχετε έρθει στο Παρίσι, θα έχετε καταλάβει ότι αν είστε σε αναπηρικό καροτσάκι είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρετε το μετρό, γιατί το μετρό δεν έχει ούτε ασανσέρ, ούτε κυλιόμενες σκάλες. Η ερώτηση που τίθεται σε αυτή την περίπτωση είναι το πρόβλημα έρχεται από τον άνθρωπο ο οποίος είναι σε αναπηρικό καροτσάκι, ο οποίος δεν μπορεί να πάρει το μετρό, ή μπορούμε να το δούμε διαφορετικά, ότι το πρόβλημα τελικά είναι στις υποδομές του μετρό που δεν επιτρέπουν στον άνθρωπο με το καροτσάκι να πάρει το μετρό. Έτσι λοιπόν η αναπηρία, ένας άνθρωπος με καροτσάκι ο οποίος θα πάει να πάρει το μετρό, θα καταλάβει ότι είναι σε αναπηρία όταν θα φτάσει μπροστά στην είσοδο του μετρό και θα δει ότι η υποδομή δεν είναι φτιαγμένη ώστε να μπορεί να απολαύσει και αυτός αυτής της συγκοινωνίας, αυτής της υπηρεσίας που τόσοι άλλοι άνθρωποι απολαμβάνουν κανονικά. Αυτά ήθελα να πω. Η αναπηρία σήμερα στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης προσπαθούμε να περάσουμε την Ευρωπαϊκή Κάρτα Αναπηρίας, δηλαδή αν ένας άνθρωπος είναι αναγνωρισμένος με αναπηρία σε ένα κράτος μέλος, να μπορεί αυτή η αναγνώριση να είναι αυτόματη και στα υπόλοιπα κράτη-μέλη, και επίσης για την κάρτα στάθμευσης με τον ίδιο τρόπο να μπορεί να είναι αυτόματη η κάρτα στάθμευσης για άτομα με αναπηρία από το ένα κράτος μέλος στο άλλο. Φυσικά δουλεύουμε πολύ και σε ό,τι αφορά τις διακρίσεις των ανθρώπων με αναπηρία στο σχολείο και στην εργασία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα βάλω κάτω από το βιντεάκι το link στο οποίο θα βρείτε το βιογραφικό μου
Και για όσους έχουν ήδη εγγραφεί ώστε να ψηφίσουν στις εκλογές της Κυριακής, μην διστάσετε να στείλετε αυτό το βιντεάκι, αλλά να στείλετε και το link, έτσι ώστε όλοι οι άνθρωποι να μπορέσουν να διαβάσουν το βιογραφικό μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.